μαζί με δύο καλεσμένους σήμερα για να ασχοληθούμε λίγο με το τι γίνεται σε ό,τι αφορά τις εργασιακές σχέσεις στον χώρο του βιβλίου. Η κρίση έχει αγγίξει και αυτό το χώρο. Υπάρχουν πολύ σοβαρά προβλήματα. Μαζί μου είναι τρεις εργαζόμενοι στις εκδόσεις του Αντώνη Σάκουλα. Είναι από τους παλιότερους οίκους εκδοτικούς που διανέμει πανεπιστημιακά συγγράμματα, κυρίως βιβλία νομικής, σε όλα τα ιδρύματα της Ελλάδας. Εδώ λοιπόν εργάζονταν συνολικά γύρω στους 20 ανθρώπους. Από τον Ιούλιο του 2010 η εργοδοσία, η επιχείρηση σταμάτησε να καταβάλει μισθούς ή έδινε κάτι ελάχιστο τύπου έναντι στους εργαζόμενους. Οι οποίοι περίμεναν, πίεζαν για να πάρουν τους μισθούς τους και κάποια στιγμή προχώρησαν σε επίσκεψη εργασίας. Από τότε δεν έχει ξαναδώσει τίποτα στους εργαζόμενους. Μιλάμε δηλαδή για 14 μήνες τώρα. Οι άνθρωποι είναι απλήρωτοι. Είχαν λάβει κάτι το ελάχιστο. Και παρόλες τις δικαστικές αποφάσεις υπέρ τους, δηλαδή ασφαλιστικά μέτρα, την επιθεώρηση εργασίας που είχε επίσης αποφανθεί υπέρ τους, δεν έχουν πάρει δραχμή, είναι όμοιροι μιας κατάστασης. Μάλιστα ο Γιώργος Τζάνος που είναι δίπλα μου, αριστερά μου, είναι απολυμμένος από την επιχείρηση επειδή πίεζε για να πάρει κάποια από τα χρήματά του. Να ξεκινήσω λοιπόν από τον κύριο Τζάνο. Κύριε Τζάνε. Καλή σας μέρα. Από τον Ιούλιο του 2010 η εργοδοσία, ο κύριος Αντώνης Σάκουλας σταμάτησε να μας πληρώνει κανονικά. Μας έδινε κάποια έναντι 300-200 ευρώ το μήνα. Εμείς κάναμε μεγάλη υπομονή γιατί όλα αυτά τα χρόνια δεν είχε δείξει κάποιο δείγμα. Αυτό γιατί σας είπε ότι δεν πάει καλά η επιχείρηση? Στην αρχή αυτό ήταν η δικαιολογία. Εγώ δούλευα στο χώρο του λογιστηρίου και έβλεπα πολύ καλά ότι μπορούσε να μας πληρώνει. Κάποια χρήματα ερχόντουσαν από το Υπουργείο και δεν βλέπαμε, δεν ερχόντουσαν σε εμάς. Εμείς μέναμε απλήρωτοι. Στο κύριο Σάκουλα δουλεύουμε 17, 20, 30 χρόνια και περιμέναμε να μας βοηθήσει ή και να βοηθήσουμε κι εμείς. Και εμείς βοηθήσαμε πρακτικά κάνοντας υπομονή μέχρι τον Ιούνιο του 2011. Και λέτε ότι δεν έχουν πέσει οι πωλήσεις, ότι δεν υπάρχει τέτοιο. Με διώξανε. Λέτε, λέει η Μαριλένα Κατσίμη από μέσα, ότι δεν είχαν πέσει οι πωλήσεις, δεν υπήρχε τότε κάποιο θέμα. Δηλαδή προχωρούσαν οι συμβάσεις. Όλα τα τμήματα λειτουργούσαν κανονικά. Υπήρχαν λιανικές πωλήσεις, υπήρχαν προς το Υπουργείο Παιδείας πωλήσεις. Δεν ήταν κάτι ήταν πρόσχημα. Εσείς γιατί απολυθήκατε, κύριε Τζάνη? Εγώ γιατί πίεσα να παίρνω το μισθό μου, το αυτονόητο. Δηλαδή και να ζω αξιοπρεπώς στην οικογένειά μου. Αποζημιωθήκατε? Όχι. Έχω πάρει από 6,5 μισθούς που έπρεπε να πάρω αποζημίωση, επειδή ήταν η απόλυση με προειδοποίηση, πήρα μόνο 600 ευρώ. Μάλιστα. Για να πάμε και στον κύριο Ανδρέα Μάρκου, είναι επίσης εργαζόμενος και απλήρωτος εδώ και 14 μήνες στις εκδόσεις Αντώνη Σάκουλα. Ναι, και εγώ 16 χρόνια ήμουν στην επιχείρηση. Ξαφνικά, όπως θα είπε και ο συνάδελφος, αρχίσαν οι καθυστερήσεις μισθών, έναντι 3, 4, 5 εκατοστάρικα το μήνα. Και πλέον φτάσαμε σε ένα αδιέξοδο. Στον χώρο του βιβλίου ευρύτερα υπάρχουν και άλλα τέτοια προβλήματα? Γιατί εμείς διαβάζουμε, μαθαίνουμε και για άλλους εκδοτικούς. Υπάρχουν και σε μικρότερα βιβλιοπωλεία αλλά και σε μεγάλους εκδοτικούς οίκους. Υπάρχουν διάφοροι εκβιασμοί, γίνονται για τις νέες συμβάσεις τώρα, τις ατομικές συμβάσεις εργασίας. Γίνονται εκβιασμοί συνέχεια, δηλαδή απολύσεις, βέβαια απολύσεις. Και χωρίς αποζημίωση απολύσεις, από ό,τι λέτε. Σίγουρα χωρίς αποζημίωση. Χωρίς αποζημίωση, με το ελάχιστο ποσό, με καθυστερήσεις, με διάφορα τέτοια τερτύπια που γίνονται. Να σας ρωτήσω κάτι, το αυτονόητο, αλλά θέλω να το πω. Δίπλα σας ποιος είναι εσάς, δηλαδή ποιος είναι ο συνομιλητής? Το ρώταγα και χθες και στους εργαζόμενους των ναυπηγείων και προχθές, ξέρω εγώ, στους εργαζόμενους που είχαμε πάει, Τζούλη. Στις εταιρείες καλλιτικών. Στις κυρίες που δουλεύουν στις εταιρείες καλλιτικών. Υπάρχει κάποιος λοιπόν σωματείο, κάποιος που να σας στηρίζει? Κάτι σωματείο, ναι. Ήταν δίπλα μας από την αρχή ο Σύλλογος Υπαλλήλων Βιβλίου Χάρτου. Μας στήριξαν και πρακτικά και οικονομικά, γιατί κάποιοι από εμάς αντιμετώπιζαν και πρόβλημα επιβίωσης. Έχουμε συναδέλφους που είναι πολύτεκνοι. Άλλο ένα που ήθελα να πω, ότι δεν μας έχουν κολληθεί τα ένσημα από τον τρίτο του 2011. Ουσιαστικά δηλαδή για το 2012 ήμασταν ασφάλιστοι. Η επιθεώρηση έχει βάλει κάποια πρόστιμα, έχουν βγει τα ασφαλιστικά. Εμείς όμως, εκτός από το σωματείο, δεν έχουμε καμία στήριξη. Και εδώ ήθελα να πω ότι ζητάμε από το Υπουργείο Εργασίας, τον Υπουργό, τον Υφυπουργό, να σκύψει πάνω
στο πρόβλημά μας. Γιατί το μόνο που θέλουμε είναι να ζούμε αξιοπρεπώς στην οικογένειά μας. Έχετε έρθει σε επαφή με την ηγεσία του Υπουργείου Εργασίας? Έχει έρθει ο Σύλλογος Υπαλλήλων Βιβλίου Χάρτου και περιμένουμε να μας καλέσουν για να δοθεί μια λύση στο πρόβλημά μας, που είναι και ευρύτερα στο χώρο του βιβλίου. Πιστεύετε ότι η εταιρεία πάει για πτώχευση? Πιστεύετε ότι η εταιρεία πάει για πτώχευση? Από ό,τι έχουμε μάθει και από το νομικό σύμβουλο του Σωματείου του Συλλόγου, έχει ανοίξει δεύτερη εταιρεία στο όνομα του γιου του κ. Σάκουλα, η οποία υπογράφει συμβάσεις με το δημόσιο. Αυτή η εταιρεία είναι καθαρή, δεν χρωστάει πουθενά. Οπότε και πλέον με τα βιβλία του κ. Αντώνη Σάκουλα, μια χαρά μπορεί να πτωχεύσει. Ο γιος του κάνει πωλήσεις και ζουν μια χαρά. Έχουμε δηλαδή μια ιδιωτική μικρή επιχείρηση, η οποία όμως συναλλάσσεται με το δημόσιο, έτσι, και ταυτόχρονα έχει απλήρωτους τους εργαζόμενους. Ναι, όλοι το καταλάβαμε. Δηλαδή που λέει ήδη φωνάζει εδώ και κάνει μπαμ. Ακριβώς. Και στην ακούνε το θέμα. Γεια σου, Τζούλη. Καλημέρα. Άντε να είστε καλά, ευχαριστούμε. Είναι στενάχωρες εικόνες. Εγώ πάω πολύ. Κάθε μέρα τα βγάζουμε. Όχι, φυσικά. Πάω πολύ τακτικά. Και η πλάκα είναι ότι η ιδιωτική τηλεόραση δεν παίζει προβλήματα του ιδιωτικού τομέα. Όχι, κοίταξε. Πάω πολύ τακτικά στα κεντρικά βιβλιοπωλεία, σε όλα τα κεντρικά βιβλιοπωλεία και σέβομαι απεριόριστα αυτούς τους ανθρώπους. Δηλαδή, αν κάνεις μια βόλτα και πας στον εκδοτικό Κολυβάνι, στον οποίο εκδίδει τα βιβλία, στο Σιδέρι, στην Εστία, στο Σάκουλα, έτσι, στο Πατάκι, στην Πολιτεία, στην Πρωτοπορία, στο Λίμπρο, αν δεν το ανέφερα, σε όλα τα κεντρικά βιβλιοπωλεία τα οποία υπάρχουν, στον Ελευθερουδάκη βεβαίως. Βλέπεις ανθρώπους οι οποίοι κάνουν με πολύ αγάπη αυτό το αντικείμενο. Έτσι, γιατί το βιβλίο δεν είναι πολύ εύκολη δουλειά. Πρέπει να είσαι πάρα πολύ ενημερωμένος και πραγματικά είναι δυσάρεστες καταστάσεις. Πολλό δε μάλλον όταν αυτοί οι άνθρωποι, για εμάς που τελειώσαμε την νομική σχολή, μας είναι και πολύ οικίες φιγούρες. Ξέρεις, από αυτούς παίρναμε τα βιβλία μας. Όλα αυτά τα χρόνια μας δίνουν τα βιβλία. Ο εκδοτικός οίκος Αντώνη Σάκουλα ήταν συμβεβλημένος σχεδόν αποκλειστικά με όλες τις νομικές σχολές της Ελλάδας, Αθήνα, Θεσσαλονίκη και Κομοτηνή, και από αυτούς παίρναμε τα βιβλία. Άσχημο. Κλείνουμε με ελευθεροτυπία και ελπίζουμε να μην κλείσει. Αν και όπως λέει σήμερα η εφημερίδα, αυτή είναι η ειδιστρία και όχι επικουρικές και τα άλλα θέματα που έχει. Το θέμα αν θα είναι αύριο Παρασκευή η εφημερίδα στα περίπτερα, το Σάββατο και την Κυριακή Κυριακάτικη.